Έλα, Θάνο. Περνάει η πουτάνα που έφυγε, Θάνο. Ο Θανάσης παλεύει τώρα με ένα ψαράκι. Δεν ξέρουμε τι γίνεται, μπορεί να είναι κανένα μικρό. Μπα, δεν νομίζω. Γιατί μου παλεύει πολύ στο καλάμι. Και κοντεύει. Για πήγαινε λίγο, Βαγγέλη. Τράβα, Θάνο, τράβα. Θες φρένα να σφίξεις λίγο, Η ίδια είναι, ρε. Κοιτάξτε, Θάνο. Η ίδια είναι, κοίτα πως έρχεται. Βλέπεις. Ρε Θάνο, έλα εδώ να το πιάσουμε ρε, τα φρένα εσένα σου φεύγουνε ρε. Έλα, Βαγγέλη. Όπως βλέπετε ήρθε μια ωραία τσιπουρίτσα. Ο Θανάσης είναι έτοιμος να ξαγκιστρώσει. Για δείξε μας Θανάση. Πώς τη βλέπετε? Special, Τάρτα. Πολύ καλή. Κομπλέ. Αφιερωμένος στις απογοητεύσεις.